Στους καλοκαιρινούς μήνες αυξάνεται το ποσοστό των ουρολιμόξεων 18 με 20% στις γυναίκες, 15 με 18% στους άντρες. Ο λόγος είναι η αύξηση της υγρασίας και της θερμοκρασίας στις μυροβουνικές πτυχές, άρα λοιπόν αυξάνει και το μικροβιακό φορτίο. Το βασικότερο στοιχείο αποφυγής ουρολιμόξεων είναι η σωστή επιλογή παραλίας και πισίνας. Ο συνοστισμός ανθρώπων μπορεί να ευωδώσει ουρολιμόξεις από τον έναν στον άλλο. Μια καλή συμβουλή είναι να αποφεύγουμε να καθόμαστε στην άκρη της πισίνας για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί εκεί πέρα μπορούμε να συναντήσουμε πολλά μικρόβια που θα μας δημιουργήσουν μια λίμωξη. Η επιλογή του μαγιό αποτελεί ένα βασικό κριτήριο στην αποφυγή των ουρολιμόξεων το καλοκαίρι. Καλό θα ήταν να είναι βαμβακερό, ούτως ώστε να μειώνει το ποσοστό της αύξησης της θερμοκρασίας και της υγρασίας, να πλένεται με νερό και σαπούνι κάθε φορά πριν το χρησιμοποιήσουμε, αλλά και αμέσως μετά το μπάνιο μας να αλλάζουμε το μαγιό, ούτως ώστε να αποφύγουμε την αύξηση του μικροβιακού φορτίου στην περιοχή των μυροβουνικών πτυχών. Η άμμος είναι μια αιστεία μικροβίων ικανή να δημιουργήσει ουρολιμόξεις, γι' αυτό και καλό θα ήταν να χρησιμοποιούμε πετσέτα ή ακόμα και ένα ψαθάκι για να προλάβουμε κάποια λίμωξη του ουρωτηδικού. Επίσης, καλό θα ήταν πριν καθίσουμε σε μια ξαπλώστα ή σε μια σεζλόν να χρησιμοποιήσουμε την πετσέτα μας, ούτως ώστε να αποφύγουμε πιθανά μικρόβια που έχει πάνω τη ξαπλώστα. Η πετσέτα πρέπει να είναι από βαμβακερό υλικό και καλά πλημμένη πριν αλλά και μετά τη χρήση, γιατί πάνω σε μια πετσέτα μπορεί να φιλοξενηθούν μικρόβια ικανά να δημιουργήσουν μια νέα λίμωξη. Ένα απλό ντουζ πριν μπούμε στην πισίνα προστατεύει την πισίνα από μικρόβια που εμείς έχουμε πάνω μας, καθώς και ένα ντουζ αφού βγούμε από την πισίνα μας προστατεύει εμάς από μικρόβια που πιθανότατα έχουμε πάρει από την πισίνα κατά τη διάρκεια της παραμονής μας σε αυτήν.